Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα απαντήσουμε στην ερώτηση της μαθήτριάς μας Caroline, η οποία ζήτησε να μάθει αν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στις φράσεις «πόση ώρα» και «πόσο χρόνο». Καταρχάς, και οι δύο φράσεις αρχίζουν με την ερωτηματική αντωνυμία «πόσος», «πόση», «πόσο», που σημαίνει ότι με αυτόν τον τρόπο θα διατυπώσουμε ερώτηση. Και οι δύο λέξεις ώρα και χρόνος έχουν την ίδια έννοια. Δηλώνουν το διάστημα χρόνου, με μόνη διαφορά ότι η ώρα αναφέρεται μόνο στις 24 ώρες της ημέρας, άρα κάτι προσωρινό. Έτσι λοιπόν, αν πρόκειται να ρωτήσουμε για κάτι το οποίο γνωρίζουμε ότι χρειάζεται μόνο μία ώρα, τότε χρησιμοποιούμε τη λέξη ώρα. Αν όμως ρωτήσουμε για κάτι το οποίο γνωρίζουμε ότι χρειάζεται περισσότερο από μία ώρα, τότε χρησιμοποιούμε τη λέξη χρόνος. Βέβαια, στην περίπτωση της λέξης χρόνος, μπορούμε πολύ άνετα να αντικαταστήσουμε τη λέξη αυτή με τη λέξη ώρα, αλλά όχι το αντίθετο. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα στα οποία χρησιμοποιούμε μόνο τη λέξη ώρα. Πόση ώρα πριν τη δουλειά θέλεις να βρεθούμε? Πόση ώρα μετά το φαγητό μπορώ να κολυμπήσω? Πόση ώρα πρέπει να διαβάζω τα μαθήματά μου? Πόση ώρα κάνεις μπάνιο? Σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο το φαγητό? Πόση ώρα περίπου διαρκεί η συναυλία? Κάθε πόση ώρα πρέπει να βάζω αντιλιακό στην παραλία? Πόση ώρα χρειάζεσαι για να ετοιμαστείς? Σε όλα αυτά τα παραδείγματα, η ερώτησή μας αφορά διάστημα μίας ώρας. Τώρα, στην περίπτωση της λέξης χρόνος, έχουμε τα ακόλουθα παραδείγματα, στα οποία μπορούμε να αντικαταστήσουμε τη λέξη χρόνος με τη λέξη ώρα. Πόσο χρόνο έχεις? Πόση ώρα έχεις? Πόσο χρόνο έχω για να απαντήσω στις ερωτήσεις? Πόση ώρα έχω για να απαντήσω στις ερωτήσεις? Πόσο χρόνο χρειάζεσαι για να τελειώσεις το σιδέρωμα? Πόση ώρα χρειάζεσαι για να τελειώσεις το σιδέρωμα? Πόσο χρόνο θέλει το κινητό σου για να φορτιστεί? Πόση ώρα θέλει το κινητό σου για να φορτιστεί? Πόσο χρόνο θέλεις να ετοιμαστείς? Πόση ώρα θέλεις να ετοιμαστείς? Πόσο χρόνο βλέπετε τηλεόραση? Πόση ώρα βλέπετε τηλεόραση? Πόσο χρόνο διαλύματος δικαιούται ο εργαζόμενος? Πόση ώρα διαλύματος δικαιούται ο εργαζόμενος? Πόσο χρόνο ξοδεύετε στο κινητό? Πόση ώρα ξοδεύετε στο κινητό? Βλέπετε λοιπόν ότι οι προτάσεις αυτές έχουν το ίδιο νόημα, είτε χρησιμοποιήσουμε τη μία είτε την άλλη λέξη. Ελπίζω να βοηθήσαμε τη μαθήτριά μας Caroline στο πώς θα χρησιμοποιεί τώρα αυτές τις δύο λέξεις. Γράψτε μας και εσείς στα σχόλια πιο κάτω προτάσεις με τις φράσεις πόση ώρα και πόσο χρόνο, για να καταλάβετε τη χρήση τους. Αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!